Γεια σας, αυτός είμαι εγώ. Μένω στο Όσλο, κουβαλάω κιλά, νεύρα και όνειρα και είπα να κάνω κάτι εντελώς χαζό. Ξεκινάω ένα challenge μέχρι να πάω διακοπές και θέλω να δω πόσα κιλά θα χάσω και με ποια πλατφόρμα θα με διαλύσει περισσότερο. Για κάθε ένα follower στο TikTok κάνω ένα βήμα. Για κάθε 100 followers στο Instagram κάνω ένα push-up. Και για κάθε 100 subscribers στο YouTube κάνω ένα dip. Οπότε, αν θες να με βασανίσεις, κάνε follow που προλαβαίνεις και τα λέμε στο γυμναστήριο. Και πού μην ξεχάσω, θα ζυγιστώ την πρώτη μέρα που θα ξεκινήσω, χωρίς να αποκαλύψω πόσα κιλά είμαι. Και όταν τελειώσει το challenge, θα ξαναζυγιστώ για να δούμε πόσα κιλά έχασα σε αυτή τη διάρκεια και πόσο με βοηθήσατε. Και τώρα πηγαίνω στο γυμναστήριο, όπως καταλάβατε. Μέχρι να φτάσουμε στο γυμναστήριο, θα δούμε πόσους followers και πόσους subscribers έχω σε κάθε πλατφόρμα, για να δούμε πόσο θα τρέξω, πόσα push-ups θα κάνω και πόσα dips. Προς το παρόν, στο YouTube δεν έχω καθόλου followers, με αποτέλεσμα να μην χρειάζεται να κάνω κάποια dips σήμερα.